Αδελφοί, θα διαβάσουμε από τις πράξεις των Αποστόλων, σελίδα 985, από το κεφάλαιο ΚΑΑ, 21 κεφάλαιο και 39 εδάφιο. Πράξεις των Αποστόλων, 21 κεφάλαιο, 39 εδάφιο, σελίδα 985. Και ο Παύλος είπε: «Εγώ είμαι άνθρωπος Ιουδαίος εκ της Ταρσού, πολίτης επισήμου πόλεως της Κιλικίας, και σε παρακαλώ δώσ' μη την άδεια να λαλήσω προς τον λαόν. Και αφού εδωκένεις αυτόν την άδεια, ο Παύλος σταθείς επί των βαθμίδων, έσσε την χείραν εις των λαών και γενωμένη σιωπή μεγάλης ελάλησεν εις την εβραϊκή διάλεκτον λέγον: Άνδρες αδελφοί και πατέρες, ακούσατε με απολογουμένου τώρα προς εσάς. Ακούσαντες δε ότι ελάλη προς αυτούς εις την εβραϊκή διάλεκτον έδειξαν περισσότερα ησυχίαν και είπεν: Εγώ είμαι άνθρωπος Ιουδαίος, διαγεννημένος εν τα σώ της Κιλικίας, ανατεθραμένος δε εν τη πόλη ταύτη, παρά τους πόδας του Γαμαλιήλ, πεπαιδευμένος κατά την ακρίβειαν του πατραποραδότου νόμου, ζηλωτήσων του Θεού, καθώς πάντες είστε εσείς σήμερον, ως της κατέτρεξα μέχρι θανάτου ταύτην την οδόν, δεσμεύων και παραδίδων εις φυλακάς άνδραστε και γυναίκας, καθώς και ο αρχιερεύς μαρτυρεί σε με και όλων των πρεσβυτέριων, παρά των οποίων και επισταλάς λαβών προς τους αδελφούς επορευόμην εις Δαμασκών, δια να φέρω δεδεμένους εις Ιερουσαλήμ και τους εκεί όντας δια να τιμωρηθώσιν. Ενώ δε ο διπορών επλησίαζον εις την Δαμασκών περί την Μεσηβρίαν, εξέφνη σύστραψε περί εμέ φως πολύ εκ του ουρανού και έπεσον εις το έδαφος και ήκουσα φωνήν λέγουσα προς εμέ: Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις? Εγώ δε απεκρίθην: Τι είσαι, Κύριε? Και είπε προς εμέ: Εγώ είμαι Ιησούς ο Ναζωραίος, τον οποίον εσύ διώκεις. Οι όντες δε με τεμού, το μεν φως είδων και κατεφοβήθησαν, τη φωνή όμως του λαλούντος προς εμέ δεν ήκουσαν. Και είπον: Τι να κάμω, Κύριε? Και ο Κύριος είπε προς εμέ: Σηκωθείς, είπαγε εις Δαμασκών. Εκεί θέλει συλλαληθεί περί πάντων όσα είναι διορισμένα να κάμεις. Και επειδή εκ της λαμπρότητος φωτός εκείνου δεν έβλεπον χειραγωγούμενος υπό των όντων με τεμού, ήλθον εις Δαμασκών. Ανανίας δε της άνθρωπος ευσεβής κατά των νόμων, μαρτυρούμενος υπό πάντων των εκεί κατοικούντων Ιουδαίων, ήλθε προς εμέ και σταθείς επάνω μου, μη είπε: Σαούλ, αδελφέ, ανάβλεψον. Κι εγώ τι αυτή η ώρα ανέβλεψα εις αυτόν. Ο δε είπεν: Ο Θεός των Πατέρων ημών σε διόρισε να γνωρίσεις το θέλημα αυτού και να είδεις τον δίκαιον και να ακούσεις φωνήν εκ του στόματος αυτού, διότι θέλεις είστε μάρτης περί αυτού προς πάντα στους ανθρώπους τον όσα είδες και ήκουσας. Και τώρα τι βραδίνεις? Σηκωθείς, βαπτίστητη και απολούσθητη από των αμαρτιών σου, επικαλεστείς το όνομα του Κυρίου. Αφού δε υπέστρεψα εις Ιερουσαλήμ, ενώ προσευχόμην εν το ιερό, ήλθον εις έκστασιν. Και είδον αυτόν λέγοντα προς εμέ: Σπεύσον, και έξελθε ταχαίως εξ Ιερουσαλήμ, διότι δε θέλουσι παραδεχθεί την περί εμού μαρτυρία σου. Και εγώ είπον: Κύριε, αυτή εξεύρουση είναι ότι εγώ φυλάκιζον και έδερον εν τες συναγωγές τους πιστεύοντας εισέ. Και ότε εχύνετο το αίμα στεφάνω του μάρτυρό σου και εγώ ήμην παρών, και συνεφώνουν εις τον φόνον αυτού και φύλατον τα ημάτια των φωνευόντων αυτών. Και είπε προς εμέ: Είπαγε, διότι εγώ θέλω σε εξαποστείλει εις έθνη μακράν. Αλληλούια. Σαύλος, ο μετονομαστής Παύλος, εκ Ταρσού, πόλης επισήμου της Ρώμης, ανατεθραμένος εις την Ιερουσαλήμ, παρά τους πόδας του Γαμαλιήλ, πεπαιδευμένος κατά την ακρίβεια του πατροπαραδότου νόμου, φαρισαίος εκ φαρισαίων και ταυτόχρονα ζηλωτής του Θεού. Ένας άνθρωπος ο οποίος γεννήθηκε για να πεθάνει υπηρετώντας το λαό Ισραήλ. Τουλάχιστον αυτό νόμιζε.
Τουλάχιστον αυτό πίστευε και αυτό ήξερε. Και αυτό είχε μάθει. Και αυτό είχε σπουδάσει. Όλη του τη ζωή με αυτό ζούσε και όλα του τα σχέδια εκεί ήταν προσαρμοσμένα και προγραμματισμένα. Εν απιστία έπραξε και έπρατε έξω από το θέλημα του Θεού, αλλά μη γνωρίζον. Τα σχέδια των ανθρώπων για αυτόν, το μέλλον του Ισραήλ, να ένας άνθρωπος, νομοδιδάσκαλος, σοφός, ο οποίος και θα κηρύττει και θα προτρέπει και θα βοηθάει το λαό Ισραήλ και θα μάχεται τις μάχες του Κυρίου εναντίον πάσης αιρέσεως και παντός εχθρού εμφανιζομένου εναντίον του λαού Ισραήλ. Κανένας άνθρωπος δεν είχε άλλη γνώμη από αυτή που είπαμε τώρα. Ούτε οι γονείς του, ούτε οι φίλοι του, ούτε οι συγγενείς του, ούτε τα αδέλφια του, ούτε οι εχθροί του. Ομοφωνία πλήρης. Άποψης απόλυτη. Αλλά εκείνο που έχει σημασία, αδερφοί αγαπητοί, δεν είναι τι λέμε εμείς οι άνθρωποι, και πολλές φορές και όλοι οι άνθρωποι ακόμη, αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι τι λέει ο Κύριος. Αλληλούια. Τι ωραία είναι σήμερα. Και σας το προτρέπω. Και θα ήθελα να με ακούσετε σαν να μας το προτρέπει ο Θεός. Σήμερα το βράδυ να πάμε στο κρεβάτι μας γονατιστεί στο ταμείο μας και να πούμε: Κύριε, διόρθωσε τις λάθος απόψεις μου που έχω. Ξέρω ότι έχεις προγραμματισμένο ένα σχέδιο υπερθαύμαστο, λαμπρό, για όλους μας και για μένα, που θα ξεκινήσει από το άμεσο περιβάλλον, αλλά δεν ξέρουμε πόσο πολύ θα επεκταθεί. Γιατί ο Θεός τον Παύλο τον είχε για να τον αποστείλει εις έθνη μακράν. Για σκεφτείτε τι σχέδιο είχε ο Θεός. Απίστευτο. Ποιος μπορούσε να το υπολογίσει? Ποιος μπορούσε να το σκεφτεί? Ποιος μπορούσε να το φανταστεί? Ούτε και η χαρισματική πρώτη εκκλησία δεν το είχε σκεφτεί. Αυτή η εκκλησία, η ένδοξη, η αποστολική, όταν έβλεπε ένα θηρίο να έρχεται εναντίον της, πνέον, φόνο, μίσος, οργή, συλλαμβάνων, ταλαιπωρών χριστιανούς φυλακίζοντας, αναγκάζοντάς τους να βλασφημάνε τον Χριστό, πού να φανταστούνε ότι θα ήταν αυτό που εμείς ξέρουμε σήμερα σαν Απόστολο Παύλο, σαν Απόστολο διδάσκαλο και κήρυκα των εθνών, σαν τον διδάσκαλο τον οποίο ο Θεός χρησιμοποίησε για να αποκαλύπτει στην Εκκλησία τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών, καθώς ο ίδιος λέγει. Ποιος να το πίστευε, αδερφοί αγαπητοί? Ούτε βέβαια προφανώς και ο Απόστολος Παύλος θα μπορούσε να φανταστεί αυτό που αργότερα λέγει: «Εις εμέ το πλέον ελάχιστον όλων των Αγίων, εδόθη η χάρις αυτή πρώτον να ευαγγελίσω μεταξύ των εθνών τον ανεξιχνίαστον πλούτον του Χριστού, δεύτερον να φωτίσω πάντας όλους τους ανθρώπους ποια είναι η κοινωνία του μυστηρίου του αποκεκριμένου από τον αιώνων εν το Θεό, ο οποίος έκτισε τα πάντα δια του Ιησού Χριστού μέσα στην Εκκλησία, και τρίτον να γνωριστεί δια της Εκκλησίας επί της γης
εις όλες τις αρχές και τις εξουσίες ουρανίων, επιγείων και καταχθονίων, η πολυπίκυλος σοφία του Θεού κατά την αιώνιον πρόθεση την οποίαν έκαμε ο Θεός εν Χριστώ Ιησού το Κυρίο ημών. Ποιος μπορούσε να φανταστεί την αποστολή του να ευαγγελίσει όλα τα έθνη για το μυστήριο του Χριστού, να αποκαλύψει σε όλους τους ανθρώπους το αποκεκριμένο μυστήριο, το απεσωσιοποιημένο μυστήριο προκαταβολής κόσμου, του Θεού σαν Πατέρα και του Λόγου σαν Υιόν του Θεού και άνθρωπο Χριστό Ιησού, ο οποίος ήρθε να συγκεφαλαιώσει τα ουράνια και τα επίγεια. Ποιος μπορούσε να διανοηθεί ότι αυτή η εκκλησία στην οποία θα απευθυνόταν ο Απόστολος Παύλος με τις επιστολές του 2000 χρόνια τώρα θα ήταν αυτή που θα μαρτυρούσε στον ουρανό και θα αποκάλυπτε σε όλες τις αρχές και τις εξουσίες, στους αγγέλους, στους αρχαγγέλους, στα χερουβίμ, στα σεραφίμ, στο διάβολο, στα δαιμόνια, στους ανθρώπους, σε όλους τους ανθρώπους, την πολυπίκυλο σοφία του Θεού. Τι σχέδιο είχε ο Θεός για αυτόν τον άνθρωπο? Τι σχέδιο ο Θεός έχει για σένα? Αλληλούια. Μην το χάσουμε, αδερφοί. Μας αξίωσε ο Θεός, βρήκαμε χάρη ενώπιον του Θεού να ζούμε τις έσχατες ημέρες. Αυτά τα οποία είχαν γράψει η πρώτη Αποστολική Εκκλησία, για την οποία ο Κύριος είχε πει θα έρθει η μέρα, και θέλω να το διαβάσουμε από μέσα αυτό, είναι στη σελίδα 923, γιατί είναι για μας, για μας σήμερα. Είναι από το Λουκά, από το Ευαγγέλιο του Λουκά, το κεφάλαιο 17, Ιωταζήτα και εδάφιο 22. Και ακούστε τι είπε ο Χριστός στους μαθητάς του. Ιωταζήτα, 17 κεφάλαιο, 22 εδάφιο. Είπε δε προς τους μαθητάς του ο Ιησούς, θα έλθουν οι μέρε όταν θα επιθυμήσετε να δείτε μία των ημερών του Υιού του ανθρώπου και δεν θα μπορέσετε να τη δείτε. Θα έρθουν οι μέρες που θα καταλάβετε ότι υπάρχει η πρώτη Αποστολική Εκκλησία στην οποία εδόθη, όπως τον στήλο εκ δεξιάς του ναού του Σολομώντας, το όνομα θέλει στηριχθεί, που θα κηρύξει το Ευαγγέλιο σε όλη την οικουμένη και θα επικρατήσει το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού αρχής γενομένης από 120 αγράμματους και ιδιώτες επάνω στο ανώγιο της Πεντηκοστής. Αλλά θα έρθει και ο δεύτερος στήλος, ο εξ αριστερών, η δεύτερη Αποστολική Εκκλησία που το όνομά του είναι δύναμη εν αυτό, όπου εκεί θα αποκαλυφθεί δύναμη του Χριστού. Στην τελευταία Αποστολική Εκκλησία θα ξεσηκωθεί ο ουρανός για να κηρυχθεί το Ευαγγέλιο σε όλη την οικουμένη, για να δοξαστεί ο Χριστός μέσα από τις οδύνες της εγκυμονούσης που θα ταλαιπωρούν την ανθρωπότητα. Αλληλούια. Και αυτό ο Απόστολος Παύλος το κατάλαβε και το κήρυξε. Όμως πως έφτασε μέχρι εκεί? Εδώ είναι το θαυμαστό. Μέσα στο ζήλο του το μεγάλο, όταν πήρε συστατικές επιστολές από τους αρχιερείς, ακόμη και από τον αρχιερέα του ενιαυτού, για να πάει να συλλάβει και στη Δαμασκό, ακόμη στη Συρία, ξεπέρασε τα όρια του Ισραήλ και άρχισε να βγαίνει έξω από τα όρια του Ισραήλ. Όχι όμως έτσι όπως ο Θεός θα τον ήθελε να κηρύξει τον Χριστό, αλλά έτσι όπως αυτός αποφάσισε να υπερασπιστεί τον Ισραήλ και τον νόμο του Μωυσή, ζηλωτής όν του Θεού, ειλικρινής.
αγνοών ομολογεί έπραξα εν απιστία. Αλλά εκεί τον περίμενε ο Χριστός. Αλληλούια. Αποφάσισε ο Χριστός πια να επέμβει στη ζωή του. Όπως κάποια στιγμή, γιατί αδερφοί αγαπητοί, και ο Παύλος λέγει, δεν θέλω να νομίσετε ότι είμαι τίποτα περισσότερο από σας. Τον περίμενε ο Χριστός, όπως κάποια μέρα περίμενε και σένα ο Χριστός να σου αποκαλυφθεί. Αλληλούια. Και ενώ πήγαινε καβάλα στάλογο, αγριεμένος, θυμωμένος, πνέον μένεα και φόνο εναντίον των αιρετικών Ναζωραίων, εναντίον του αρχηγού τους, του αρχιαιρετικού Ιησού του Ναζωραίου, ήρθε ο φιλέσπλαχνος και φιλάνθρωπος Θεός να τον συναντήσει δια του Ιησού Χριστού και να τον προσκαλέσει. Να τον προσκαλέσει σε έναν καινούριο δρόμο τον οποίο δεν είχε φανταστεί, δεν είχε υπολογίσει. Σε μια καινούρια ζωή, σε ένα έργο ουράνιο, να του αποκαλυφθεί η χάρη του Θεού και να κατοικήσει πλουσίως εντός του. Φως υπερβαίνων, τη λαμπρότητα του ηλίου άστραψε και τύφλωσε τον Παύλο, ο οποίος έπεσε κάτω επί της γης, και φωνή του Χριστού ακούστηκε: «Σαούλ, Σαούλ, γιατί με διώκεις? Είναι σκληρό να κλωτσάς καρφιά». Και ο Σαούλ έντρομος, τυφλός, και να πω και το σωστό, ταπεινωμένος έως εδάφους, πράγμα το οποίο αποζητά, εξητά ο Θεός, γιατί είναι απαραίτητο για να σου αποκαλύπτεται ο Χριστός. Και υπάρχουν δύο τρόποι να ταπεινωθεί ο άνθρωπος. Ο ένας ο επώδυνος, όταν τον ταπεινώνει ο Θεός όπως τον Παύλο. Ο άλλος ο ευλογημένος, όταν ταπεινώνεται ο άνθρωπος μόνος του όπως θέλει ο Θεός. Φωνάζει ο Κύριος: «Σε ποιον θα επιβλέψω εγώ, ο ύψιστος, ο υπέρτατος, ο κατοικών την αιωνιότητα?» Και απαντάει σε αυτόν που έχει πνεύμα ταπεινού ανθρώπου, σε αυτόν που έχει καρδιά συντετριμένου ανθρώπου και σε αυτόν που τρέμει στο λόγο του Θεού. Σε αυτόν θα επιβλέψει ο Θεός. Και να τώρα ο άγριος και θυμώδης και θηριώδης Σαούλ, που με μία αστραπή ουράνια, μέσα σε ένα δευτερόλεπτο, τον ταπείνωσε ο Θεός έως εδάφους. Του σύντριψε την καρδιά του. Και καθώς ήταν ζηλωτής του Θεού, εξεζήτησε το θέλημα του Θεού λέγοντας: «Τι θέλεις, Κύριε, να κάνω?» Είναι η πιο ωραία ερώτηση που μπορείς να κάνεις στον Χριστό. Και όχι μια φορά μόνο. «Τι θέλεις, Κύριε, από μένα?» Και ο Κύριος του είπε: «Θα σου πω». Αλλά πήγαινε πρώτα στη Δαμασκό και εκεί περίμενε, γιατί θα σου λαλυθεί τι πρέπει να γίνει και τι πρέπει να πάθεις και ποιο είναι το θέλημά μου. Τρεις μέρες ταπεινώσε ως εδάφους τυφλός, σε πλήρη και τέλεια αδυναμία. Χειραγωγούμενος έφτασε σε αυτό το σπίτι, εγκαταλειπόμενος από όλους έμεινε μόνος του. Και έρχεται με όραση ο Θεός και του λέει: «Σαούλ, θα έρθει ένας μαθητής μου, ο Ανανίας. Είναι αιρετικός. Είναι άνθρωπος του Θεού. Είναι χριστιανός, είναι δικός μου. Εάν θέλεις να αναβλέψεις, αυτός πρέπει να προσευχηθεί επάνω σου. Και θα αναβλέψεις και θα αναγεννηθείς και θα βαφτιστείς με Πνεύμα Άγιο και θα σου αποκαλυφθεί το μέλλον σου. Τι έχω προγραμματίσει εγώ για σένα?»
Την ίδια ώρα πήγε και στον Ανανία. Ανανία, υπάρχει ένας ο Σαούλ. Λέει, τον ξέρω πολύ καλά. Πρέπει να πας να προσευχηθείς. Γιατί του φανερώθηκα στο δρόμο και είναι τώρα τυφλός. Αλλά του είπα ότι θα πας εσύ να προσευχηθείς για αυτόν, για να αναβλέψει και να πληστεί Πνεύματος Αγίου. Και ο Ανανίας άνθρωπος όν, λέει, Κύριε, δεν τον ξέρεις καλά εσύ. Είναι πολύ σκληρός άνθρωπος. Ταλαιπωρεί όλους τους χριστιανούς. Και εδώ στη Δαμασκό ήρθε για να μας ταλαιπωρήσει. Βλέπετε, η γνώμη του ανθρώπου δεν μπορεί, αδερφοί αγαπητοί, να αντιληφθεί το έργο του Θεού. Το ξαναλέω. Με τη γνώμη σου δεν μπορείς να καταλάβεις το έργο του Θεού. Θα το βλέπεις να εξελίσσεται στη ζωή σου, αλλά δεν θα μπορείς να το καταλάβεις εκ των προτέρων. Θα το απολαύσεις, αλλά μόνο αν η καρδιά σου είναι ευθεία ενώπιον του Θεού, όπως του Δαβίδ και του Παύλου. Άστα αυτά τώρα, Ανανία, πήγαινε, γιατί αυτός ο άνθρωπος θα είναι μάρτυρας για μένα προς όλους τους ανθρώπους σε όλα όσα είδε και άκουσε και μάθει από μένα. Ο Ανανίας τώρα χωρίς δεύτερη κουβέντα πήγε, είδε τον Παύλο γονατιστό, τυφλό, νηστεύοντα τρεις μέρες και τρεις νύχτες, τον αγάπησε με την αγάπη του Θεού που είναι εγκεχημένη στις καρδιές των ανθρώπων του Θεού, των πιστών δια Πνεύματος Αγίου, και ανέκραξε: Σαούλ αδελφέ μου, ο Κύριος με έστειλε, που σου παρουσιάστηκε στο δρόμο. Εγώ είμαι ο Ανανίας που σου αποκάλυψε ο Θεός ότι θα έρθω να προσευχηθώ για να αναβλέψεις. Και ο Σαούλ, ο πριν από τρεις μέρες τόσο υπερήφανος, τόσο εχθρικός, τόσο σκληρός, ταπεινά έσκυψε μπροστά στον Ανανία, έβαλε τα χέρια του Ανανία σε πάνω του, προσευχήθηκε και άνοιξαν τα μάτια του πέφτοντας αλέπια. Αναγεννήθηκε και εκείνη τη στιγμή βαφτίστηκε με Πνεύμα Άγιο. Αμέσως ο Ανανίας τον πήρε και πού θα τον πήγε, στην εκκλησία. Και εκεί βαφτίστηκε στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Και αμέσως ο Κύριος του λέει, τώρα Παύλο έλα στην Αραβία, γιατί δεν φτάνουν αυτά που είδες και αυτά που άκουσες, έχω πολύ περισσότερα να σου πω. Και έμεινε τρία χρόνια στην Αραβία. Και εκεί λέει ο Απόστολος Παύλος, το Ευαγγέλιο το οποίο σας κηρύττω δεν είναι ανθρώπινο, αλλά ο Κύριος μου το αποκάλυψε εκεί στην Αραβία σε τρία χρόνια. Τρία χρόνια χρειάστηκε ο Χριστός να διδάξει το Ευαγγέλιο στον Παύλο. Ο Χριστός. Βλέπετε, αδερφοί, πόσο δύσκολο είναι το έργο του Χριστού στη ζωή μας. Έστω κι αν είναι Παύλος. Μια ζωή και δεν φτάνει. Γι' αυτό ο Κύριος μας λέει, δεν είστε διδάσκαλοι, μαθητές θα είσαστε. Ένας είναι ο διδάσκαλός σας. Γι' αυτό μην ονομαστείτε διδάσκαλοι και μην ονομάστε κανένα σας διδάσκαλο. Ένας είναι ο διδάσκαλός σας, ο Χριστός. Τρία ολόκληρα χρόνια. Και όταν επέστρεψε, επέστρεψε πλήρης Πνεύματος Αγίου και δυνάμεως, γεμάτος από το Λόγο του Θεού. Και όταν έφτασε στο Ιεροσόλυμα, άρχισε να κηρύττει. Αλλά ενώ προσευχότανε στο ιερό, τον φέρνει σε έκσταση ο Θεός και εμφανίζεται μπροστά του ο Χριστός. Θέλω να εμφανιστεί μπροστά μας ο Χριστός, αδερφοί. Θέλω. Και αν δεν είναι ασέβεια, θέλω να εμφανίζεται μπροστά μας ο Χριστός. Και να σας πω και κάτι. Το θέλει και ο Θεός, γιατί είναι η εποχή του τέλους, είναι η εποχή της τελευταίας Αποστολικής Εκκλησίας. Το θέλει και ο Θεός.
Και του λέει, Παύλε, σπεύσον γρήγορα και έξελθε ταχαίως εξ Ιερουσαλήμ, γιατί δεν θα παραδεχτούνε τη μαρτυρία σου για μένα. Και ο Παύλος αντέδρασε. Έχει άλλη γνώμη. Λέει, Κύριε, τι λες? Όλοι αυτοί ξέρουν ότι εγώ εφυλάκιζον και έδερνα στις συναγωγές τους πιστεύοντας εσένα. Και ακόμη όταν λιθοβολούσαν το Στέφανο, το μάρτυρά σου, εγώ ήμουν παρών και συνεφώνουν στο φόνο και μάλιστα φύλατα και τα ημάτια των φωνευόντων αυτών. Εγώ είμαι ο κατάλληλος άνθρωπος τώρα να κηρύξω για να πιστέψουν οι Ισραηλίτες. Και ο Κύριος του λέει, μόνο για το Ισραήλ δεν είσαι κατάλληλος άνθρωπος. Και όχι τώρα. Φύγε, πήγαινε στο χωριό σου, πήγαινε στην πόλη σου, γιατί εγώ θα σε στείλω όταν έρθει το πλήρωμα του χρόνου σε έθνη μακράν. Και έτσι, αδερφοί αγαπητοί, άρχισε η προκοπή στη ζωή του Παύλου. Στους Γαλάτες λέει, υπήρξε κάποιος, έτσι έλεγαν, που κηρύττει Χριστό και ήταν πρώτον διώκτης. Τον ήξεραν λοιπόν καταρχάς, τώρα που διαβάζουμε, σαν κήρυκα του Ευαγγελίου. Αργότερα τον βλέπουμε στην εκκλησία της Αντιοχίας, μετά από 7 χρόνια από την αναγέννησή του, τη μεταστροφή του, τον βλέπουμε ανάμεσα σε προφήτες και σε διδασκάλους, όντας και αυτός διδάσκαλος. Άρα από κήρυκας πρόκοψε πνευματικά και έγινε διδάσκαλος. Και μετά από ένα χρόνο στην Αντιόχεια, το Πνεύμα το Άγιο προσκαλεί και λέει, χωρίσατε εις εμέ τον Βαρνάβα και τον Παύλο για το έργο που έχω προσδιορισμένο για αυτούς. Και μετά από 7 χρόνια γίνεται και Απόστολος. 3 χρόνια διδαχής και άλλα 4 χρόνια προκοπής. 7 περίπου χρόνια για να φτάσει το πλήρωμα του χρόνου και να περπατήσει σύμφωνα με το θέλημα του Θεού σαν Απόστολος των Εθνών. Και μέχρι τα 60 του χρόνια, δηλαδή 37 περίπου αναγεννήθηκε, 44 ξεκίνησε, μέχρι τα 60, δηλαδή περίπου 16 χρόνια, έκανε 3 ιεροποστολικά ταξίδια. Και στα 60 του χρόνια βρέθηκε, έτσι πως του είπε πάλι ο Θεός, ότι τώρα ήρθε η ώρα να κηρύξεις και στο λαό Ισραήλ, να κηρύξεις τον Ιησού Χριστό και να μαρτυρήσεις και στους πατριώτες σου. Όχι τότε, το 40 μετά Χριστό, όπως νόμιζες εσύ 3 χρόνια μετά την Αραβία, αλλά ακόμη 20 χρόνια, αφού πρώτα εκπληρώσει το θέλημά μου στα έθνη. Και μετά από τον Ισραήλ πρέπει να πας και στη Ρώμη να ομολογήσεις τον Ιησού Χριστό και στον Κέσαρα και σε όλη την Ιταλία και να φτάσεις και μέχρι την Ισπανία. Και ύστερα θα πεθάνεις. Μια ζωή γεμάτη Χριστό. Γεμάτη. Όχι από τη μικρή του ηλικία, τα 37 του χρόνια. Μια ζωή με τον Χριστό. Μια ζωή διοικούμενος από το Πνεύμα το Άγιο. Και στη Ρώμη δεν πήγε με βασιλικά ταξίδια, αμάξια. Ούτε καν ελεύθερος όπως τα πρώτα 3 αποστολικά του ταξίδια. Πήγε με φυλακισμένους, σαν φυλακισμένος, γιατί ο Θεός είχε προγραμματίσει να κηρύξει και στη Μάλτα, να σωθεί και αυτό το μικρό νησάκι, εκεί το απομακρυσμένο, και να πιστέψουν όλοι στο Χριστό. Σε λεπτομέρειες, αδελφοί αγαπητοί, είτε με το καλό, είτε με το ζόρι, είτε με ευρυχωρία, είτε με στενοχώρια, ο Θεός πραγματοποίησε όλο
το σχέδιό του και το έργο του στη ζωή του Παύλου. Και ο Παύλος πραγματοποίησε όλο το σχέδιο του Θεού, το προγραμματισμένο για αυτόν. Γιατί? Γιατί είχε ένα χαρακτηριστικό που είχε ο Δαβίδ. Άνθρωπος κατά την καρδία του Θεού, ως της θέλει πράττει πάντα τα θελήματα αυτού. Σήμερα λοιπόν που είναι νηστεία για μας και προσευχή, ας είναι το κυρίαρχο αίτημά μας. Κύριε, χάρισέ μας μια καρδιά σαν του Δαβίδ, μια καρδιά σαν του Παύλου, μια καρδιά σαν την καρδιά του Χριστού, που δεν ενόμισε αρπαγή το να είναι ίσα με τον Χριστό, αλλά εκένωσε τον εαυτό του λαβών δούλου μορφή, γενόμενος όμοιος με τους ανθρώπους, και βρεθείς κατά το σχήμα ως άνθρωπος, εταπείνωσε τον εαυτό του και με αυτόν τον τρόπο έγινε υπήκοος μέχρι θανάτου, θανάτου δε σταυρού. Γι' αυτό το λόγο ο Θεός υπερίψωσε αυτόν και χάρισε σε αυτόν το υπερπάν όνομα. Και τελειώνοντας, αδερφοί, θέλω να τελειώσουμε με μια προτροπή του Αποστόλου Παύλου προς τον Τιμόθεο και θέλω να το διαβάσουμε μαζί. Είναι από τη σελίδα 1052, γιατί είναι λόγια Θεού γραμμένα από την καρδιά του Παύλου, που είναι γεμάτη αγάπη για τον Τιμόθεο. Λόγια Θεού γραμμένα από τον Χριστό, που είναι γραμμένα γεμάτα αγάπη για τον κάθε έναν από εμάς ξεχωριστά. Τέταρτο κεφάλαιο, 15 εδάφιο. Αλφα Τιμόθεου, τέταρτο κεφάλαιο, 15 εδάφιο. Ταύτα μελέτα, εις ταύτα μένε, δια να είναι εις πάντας φανερά η προκοπή σου. Ο χριστιανός έχει προκοπή. Ο Παύλος ξεκίνησε από κήρυκας, συνέχισε διδάσκαλος, έγινε Απόστολος και τώρα είναι βασιλιάς και ιερεύς του υψίστου δίπλα στο Χριστό. Και συνεχίζει 16 εδάφιο. Πρόσεχε εις αυτόν και εις την διδασκαλίαν. Εκεί να θέσεις την προσοχή σου. Πρώτα στον εαυτό σου. Να είσαι ευάρεστος εις τον Θεό. Να δοκιμάζεις τι είναι το θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον. Και πρόσεχε και εις τη διδασκαλία του Ευαγγελίου. Γιατί μόνο αυτό αν πράττεις και τον εαυτό σου θα σώσεις και όλους που σε ακούνε. Αμήν. Ευχαριστούμε το Θεό για όλα, αδελφοί αγαπητοί. Να ψάλουμε έναν